Φίλες και φίλοι, γεια σας. Θα σας πω σήμερα ένα το οποίο εκτός του ότι θα σας φανεί πάρα πολύ αστείο, δηλαδή θα αρέσει στους χιουμορίστες, θα αρέσει και σε όσους από εσάς έχετε προβλήματα ανορεξίας, θα σας ανοίξει την όρεξη. In fact, εμένα μου άνοιξε ήδη την όρεξη τόσο πολύ που λέω να τρώω ταυτόχρονα. Λοιπόν, είναι ένα μπαρ το οποίο ετοιμάζεται να κλείσει, έχει πάει 2 η ώρα. Έχουν φύγει όλοι οι πελάτες και έχει μείνει μόνο bartender. Ο οποίος σκουπίζει το μπαρ, μαζεύει τα ποτήρια, κάνει ό,τι κάνουν οι bartender τέτοια ώρα. Ξαφνικά ανοίγει η πόρτα και μπαίνει μέσα ένας άστεγος. Ρακένδυτος, πιναλαίος, άθλια κατάσταση, λέει στον bartender: με συγχωρείτε, μπορείτε σας παρακαλώ να μου δώσετε μια οδοντογλυφίδα? Λέει ο bartender ευχαρίστως, του δίνει μία. Μετά από λίγη ώρα μπαίνει άλλος άστεγος, ρακένδυτος, ξαφλιωμένος, πιναλαίων κλπ. Με συγχωρείτε, μπορώ να έχω μια οδοντογλυφίδα? Ευχαρίστως, λέει ο bartender, του δίνει μια οδοντογλυφίδα. Δεν περνάνε 2 λεπτά. Μπαίνει τρίτος άστεγος, συνάδελφος των προηγουμένων. Γεια σας, λέει ο μπάρμαν, οδοντογλυφίδα? Λέει, όχι, σας παρακαλώ πολύ, αν έχετε την καλοσύνη, ένα καλαμάκι να μου δώσετε. Ευχαριστώ, λέει ο μπάρμαν, τι κοστίζει ένα καλαμάκι, πάρτε. Να σας ρωτήσω κάτι. Οι 2 προηγούμενοι άστεγοι που μπήκαν μέσα, λέει, μου ζήτησαν οδοντογλυφίδα και εσείς μου ζητήσετε καλαμάκι. Γιατί αυτή η διαφορά? Λέει ο άστεγος, κοιτάξτε, λέει, προλίγου ένας σωρωμένος έκανε μετό εδώ πέρα έξω από τον μπάρ σας και οι άλλοι 2 πρόλαβαν και πήραν τα καλά. Και γι' αυτό εγώ κατάλαβες. Καλαμάκι.